ουσιαστικά. Λοιπόν, για να δούμε και τον κύριο Παναγιώτη Ψυχάρη, ο οποίος είναι εδώ, είναι πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Συλλόγων Επιστημονικού Υγειονομικού Προσωπικού, παιδί κλπ. Να μας πείτε και εσείς την άποψή σας τι γίνεται, διότι ακούμε κάτι το οποίο ενδεχομένως στο πρώτο του άκουσμα δεν μας αρέσει καθόλου. Το περιέγραψε πολύ γλαφυρά η κυρία Ευθυμιάδου. Αλλά εγώ θέλω να δώσω την εξής διάσταση. Να τονίσω το εξής. Αυτή η διάταξη που έχει ψηφιστεί τον Αύγουστο του 2015 στο νόμο 4336 αναφέρει ρητά μέσα ότι θα υπάρξει η αξιολόγηση και του ιδιωτικού αλλά και του δημόσιου τομέα. Το πρόβλημα είναι το εξής, ότι ενώ εμείς δεν είμαστε κατά της αξιολόγησης, αυτό το επιθυμούν και οι εργαζόμενοι για να παρέχουμε καλύτερες υπηρεσίες, να αναβαθμίσουμε το σύστημα κτλ. Το πρόβλημα το μεγάλο, και γι' αυτό βρίσκουμε εδώ σήμερα, είναι ότι αυτές οι μονάδες τις έχει αφήσει η κυβέρνηση να μαραζώνουν. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Μάλιστα. Δηλαδή, και οι προηγούμενοι και οι παραπροηγούμενοι, έτσι. Όλες. Αλλά δυστυχώς αυτό το σενάριο συνεχίζεται και σήμερα. Γι' αυτό είμαι εδώ σήμερα, για να πω ότι πας προημίου είναι γνωστό σε μια αξιολόγηση η οποία εκ των πραγμάτων έχει χάσει. Ωραία, μισό λεπτό. Πείτε μας συγκεκριμένα ποια είναι τα μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετωπίζει αυτός ο τομέας. Ο τομέας αντιμετωπίζει έλλειψη προσωπικού. Ναι. Το σύστημα, το δημόσιο έχει κλονιστεί τελείως από ψηφίσεως του νόμου του Γεωργιάδη, με την απόλυση των πλέον των μισών γιατρών, και από αυτούς τους 2.200, ενώ είμαστε πριν 5.000, οι μισοί βρισκόμαστε μέσα με δικαστικές αποφάσεις, προσωρινές διαταγές. Που σημαίνει ότι αν και αυτές χαθούν, θα κλονιστεί ακόμα περισσότερο το σύστημα. Από την άλλη πλευρά θέλω να καταγγείλω ότι κάποιοι κρατικοί λειτουργοί, διάφοροι διευθυντές υγειονομικών περιφερειών, προσβάλλουν τις δικαστικές αποφάσεις με την επιθυμία να απολυθούν και άλλοι γιατροί. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από αυτό τη στιγμή που εμείς θέλουμε να στελεχωθούν, να προσλάβει προσωπικό και από την άλλη πλευρά να ενισχύσει και τον εργαστηριακό κυρίως τομέα. Αυτό να πούμε ή να αποσαφηνίσουμε, γιατί εσείς το γνωρίζετε και καλύτερα, ότι δεν είναι ενδεχομένως τόσο κομματικό, δηλαδή η περιφερειακή αυτή που μας λέτε δεν είναι τοποθετημένη τώρα. Είναι τώρα. Τώρα βέβαια. Είναι επιλογή του Υπουργείου Υγείας. Ωραία. Να σας ρωτήσω τώρα, κατά τη δική σας άποψη, πόσο σοβαρός είναι ο κίνδυνος που ελοχεύει, όπως μας είπε η Δήμητρα Ευθυμιάδου, για να περάσουν σε ιδιωτικά χέρια τομείς και μονάδες που ανήκουν στο δημόσιο? Σας είπα και πριν ότι εκ προημίου θα περάσουν, αν συνεχιστεί η υπάρχουσα κατάσταση. Εκ προημίου είστε σε άσχημη θέση, σε άσχημη κατάσταση, είναι το παιδί, έτσι, αυτό μας λέτε. Έχουμε τώρα μόνο 6 μήνες μπροστά μας. Ήδη συλλέγουν στοιχεία οι αρμόδιες υπηρεσίες, ο ΕΟΠΗ, ήδη από τον Αύγουστο. Εσείς έχετε έρθει σε επαφή με αυτές τις υπηρεσίες, έτσι? Όχι, εγώ βλέπω καθημερινά την καταγραφή των στοιχείων. Αλλά να σας πω το εξής τώρα. Έχουμε ευθύνη όλοι οι εργαζόμενοι να βαθμίσουμε το σύστημα. Αλλά τι φταίνε οι εργαζόμενοι όταν σε ένα συγκεκριμένο οίκα είναι 5 οδοντίατροι και υπάρχει μία οδοντιατρική καρέκλα? Μάλιστα. Σας λέω ένα παράδειγμα. Μήπως είναι υπερβολικός ο αριθμός των 5 οδοντιάτρων, ρωτάω εγώ τώρα. Όχι, δεν είναι, γιατί θα μπορούσε να γίνει μια κατανομή, να πάει στο διπλανό παιδί. Αυτό λέω. Να δουλέψει μετά από εκεί, αυτή την αξιολόγηση, αυτή η ανακατανομή δεν υπάρχει περίπτωση να προκύψει? Πιστεύετε όχι? Τι είπατε? Μετά από αυτή την αξιολόγηση, ας τη δούμε θετικά. Ας πούμε ότι υπάρχει και μια θετική χρειά. Και βλέπουμε 5 οδοντίατρους σε αυτό το σημείο. Δεν υπάρχει περίπτωση να οδηγηθούμε στο να τους μοιράσουν καλύτερα? Αυτό ζητάμε. Εσείς το ζητάτε αυτό και πιστεύετε ότι η αξιολόγηση αυτή δεν θα οδηγήσει όμως σε αυτό? Αυτή τη στιγμή δεν έχουμε κανένα στοιχείο ότι είμαστε σε αυτή την κατεύθυνση. Εσείς που το ζητάτε συγκεκριμένα, είστε σε επαφή με τους αρμόδιους? Εμείς σαν Ομοσπονδία έχουμε εκθέσεις απόψεις μας σε πολυσέλιδα υπομνήματα, τα έχουμε εκεί προφορικά. Με συγκεκριμένες προτάσεις, έτσι? Οι απαντήσεις που έχετε πάρει όμως ποιος είναι? Θα το δούμε. Αλλά εδώ θα να προσθέσω και κάτι άλλο. Έχετε κάνει κάποια άμεση επαφή δηλαδή με την ηγεσία του Υπουργείου? Βεβαίως, πολλές, όχι μόνο μία. Πάρα πολλές. Αλλά εκείνο που θέλω να τονίσω είναι ότι εμείς σαν συνδικαλιστικοί φορείς δεν θα επιτρέψουμε να μας πει κανείς ότι αδρανήσαμε όλο αυτό το διάστημα. Εμείς τα δίνουμε όλα για το δημόσιο σύστημα υγείας. Αυτό κάπου έρχεται σε αντίθεση με κάποια συμφέροντα. Το καταλαβαίνουμε αυτό, είμαστε μια ανοιχτή κοινωνία, αλλά κοιτάξτε να δείτε. Το δεύτερο ζήτημα σοβαρό είναι ο μαρασμός των εργαστηρίων. Όταν ένα εργαστήριο δεν έχει αντιδραστήρια να προχωρήσει, έχει τα μισά, μοιραία ο κόσμος οδηγείται
στον ιδιωτικό τομέα. Και όταν λέμε ιδιωτικό, εδώ να πω το εξής, ότι 95% των παραπεπτικών που γράφουμε γιατροί, κλινικοί γιατροί, πάνε στον ιδιωτικό τομέα. Τη μεγαλύτερη μερίδα αυτών την παίρνει ο μέγαλο ιδιωτικός τομέας. Μάλιστα. Γιατί δεν και αυτό γίνεται γιατί στις μονάδες που έχουμε εργαστήρια δεν υπάρχουν όλα τα υδραστήρια, όλη η υποδομή αυτή και τα αναλώσιμα κτλ. Ώστε να γίνουν όλες εξετάσεις. Σου λέει γίνονται οι μισές. Εμείς θα πούμε, για να μην υπάρξει καμία παρεξήγηση, μισό λεπτό, Δημήτρη, να πω αυτό, γιατί είναι πολύ σημαντικό, ότι επικοινωνήσαμε την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας για το θέμα αυτό. Δεν κατέστη δυνατή παρουσία σήμερα, αλλά ευελπιστούμε ότι, επειδή θεωρούμε ότι είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, ότι θα έχουμε μια άμεση απάντηση και θα φιλοξενήσουμε φυσικά και την αντίπερα όχθη του νομίσματος, να δούμε ακριβώς τι γίνεται και πώς απαντά η ηγεσία του Υπουργείου Υγείας σε όλα αυτά τα οποία ακούγονται σήμερα εδώ. Δήμητρα. Έχει σημασία το επιχείρημα τόσο της Τρόικας των θεσμών, αλλά ενδεχομένως και της ηγεσίας του Υπουργείου Υγείας, είναι ότι στην προκειμένη περίπτωση να αγοράσει κανείς υπηρεσίες από τον ιδιωτικό τομέα για να αντικαταστήσει τις υπηρεσίες που σήμερα δίνονται από το δημόσιο σύστημα, οι υπηρεσίες αυτές θα είναι πιο φτηνές. Επειδή είπε ο κ. Ψιχάρης ότι στα μεγαλοσυμφέροντα, είπατε κύριε Ψιχάρη, στα μεγαλοκέντρα. Τα μεγαλοκέντρα αυτά έχουν τη δυνατότητα να παράσουν προφανώς πολύ καλύτερες τιμές. Άρα, στο πλαίσιο μιας διαδικασίας εξοικονόμησης κονδυλίων, είναι λογικό όταν έχουμε την Τρόικα πάνω από το κεφάλι μας και θέλει να εξοικονομήσουμε χρήματα από παντού, να επιλεγεί ο ιδιωτικός τομέας. Εγώ δεν είμαι καθόλου αντίθετη σε αυτό. Ίσα-ίσα, αν μπορεί με έναν τρόπο να εξασφαλιστούν οι θέσεις εργασίας γιατρών και εργαζομένων, με μια μετακίνησή τους ενδεχομένως σε άλλες υπηρεσίες του δημοσίου, δεν είναι κανείς αντίθετος σε μια τέτοια συνεργασία. Ούτως ή άλλως γίνεται. Δεν σημαίνει ότι θα πληρώνουμε κάτι για αυτές τις υπηρεσίες, αν αναλάβει ο ιδιωτικός τομέας. Σήμερα, Νίκο και Βασιλική, ούτως ή άλλως η ΟΠΗ αγοράζει υπηρεσίες από τον ιδιωτικό τομέα. Πλέον έχουμε τη δυνατότητα να πάμε σε έναν ιδιώτη γιατρό χωρίς να πληρώσουμε τίποτα. Αυτό μέχρι πριν λίγα χρόνια δεν γινόταν. Ίσα-ίσα θα με κακιώσει ο κ. Ψιχάρης τώρα, αλλά στείνονταν οι άνθρωποι στο ΙΚΑ με κάτι τελείως ουρές από τις 6 ώρα το πρωί. Εγώ θυμάμαι ως δημοσιογράφος να βλέπω ηλικιωμένους να είναι στην ουρά για να προλάβουν τη σειρά. Τώρα πας στον ιδιώτη γιατρό, μια χαρά σε ένα πολύ ωραίο ιατρείο και δεν πληρώνεις τίποτα. Άρα, υπό αυτήν την έννοια, αν εξυπηρετηθούν οι ασθενείς, δεν είναι καθόλου κακή συνεργασία με τον ιδιωτικό τομέα. Απλώς η διασφάλιση του προσωπικού του δημοσίου συστήματος είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Γιατί δεν μπορούμε αυτούς τους ανθρώπους να τους πετάξουμε ξαφνικά στον δρόμο, όπως έγινε πριν λίγο καιρό με τους γιατρούς. Αν λοιπόν υπάρξει μια εσωτερική μετακίνηση του προσωπικού, νομίζω ότι κανείς δεν είναι αντίθετος. Εγώ άκουγα πρόσφατα, προχθές, σε ένα συνέδριο για τις κλινικές μελέτες, τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Υγείας, τον κ. Μπασκόζο, είναι και συνάδελφος του κ. Ψιχάρη, είναι άνθρωπος του ΣΥΡΙΖΑ και ήταν μάλιστα και συνδικαλιστής γιατρός με πάρα πολλούς αγώνες. Τον άκουσα από το βήμα λοιπόν του συνεδρίου να λέει ότι πρέπει να ξεπεράσουμε τις ιδεολειψίες και επιτέλους να συνεργαστούμε κανονικά με τον ιδιωτικό τομέα, ο δημόσιος. Άρα, ήδη έχουμε περάσει σε μια άλλη εποχή που αναγκαστικά το δημόσιο πρέπει να συμπράξει με τον ιδιωτικό τομέα. Πάντως, η κυβέρνηση δεν θέτει θέμα απολύσεων. Έτσι, εγώ νομίζω ότι όλα είναι ανοιχτά. Όταν σου λέει θα αγοράζω υπηρεσίες από το παιδί, δεν μου χρειάζεται το εργαστήριο, κάποιοι θα περισσεύουν. Θεωρώ ότι δεν θα το αποφύγουμε αυτό. Και με μια Τρόικα πάνω από το κεφάλι μας που νομίζω ότι επιμένει στην εξοικονόμηση πόρων και το να απαλλαγούν από κάποιους εργαζόμενους, προφανώς και θα είναι και χαρούμενοι. Το να ακολουθήσουμε μια τέτοια διαδικασία. Και κλείνουμε κάτι τελευταίο μέσα. Εγώ θέλω να πω το εξής, αν με επιτρέπετε. Εμείς δεν τα έχουμε βάλει με τον ιδιωτικό τομέα, προφανώς. Εκείνο που δεν μπορούμε να ανεχτούμε είναι τα κονδύλια να πηγαίνουν όλα στο μέγαλο ιδιωτικό τομέα. Υπάρχουν γιατροί αξιοπρεπείς που εργάζονται στο σύστημα ως ιδιώτες. Δεν έχουμε τίποτα με τους συναδέρφους. Ίσα-ίσα έχουν συμβάλει και αυτοί στην αναμόρφωση του συστήματος υγείας, όσο μπορούμε να μιλάμε για αναμόρφωση. Το θέμα είναι το εξής, ότι δυστυχώς η αξιολόγηση θα πιάσει και τα φυσικά πρόσωπα, τους ιδιώτες γιατρούς, γιατί θα πούνε και εκεί, θα βρουν και εκεί μια ευκαιρία και θα πούνε αυτό το κομμάτι των γιατρών που εργάζονται, ας πούμε, στο Παγκράτη, οι ιδιώτες, δεν παράγουν τόσο καλό έργο. Άρα αυτό το πακέτο θα το δώσουμε στα μέγαλο ιδιωτικά. Δηλαδή οι καμπάνες χτυπάνε και για αυτούς. Να το συνεννοηθείτε, έχετε κάνει προτάσεις, είπατε και είναι πολύ θετικό αυτό, ότι υπάρχουν προτάσεις τέλος πάντων. Έχετε καταθέσει προτάσεις και οφείλει να τις δει η κυβέρνηση, το κράτος, οι αρμόδιες υπηρεσίες.
μπορείτε να είστε σε επαφή και να αποτρέψετε κάτι τέτοιο. Να πείτε, βρε παιδί μου, τόσους έχουμε, τόσοι άνθρωποι είναι, αν μοιραστούν σωστά δεν υπάρχει θέμα απολύσεων. Ναι, δεν είναι μόνο να μοιραστούν σωστά, είναι και θέμα να ενισχυθούν τα εργαστήρια. Μάλιστα. Και εδώ να πω ότι στα εργαστήρια που γίνονται μέσα στο είναι κομμάτι της μοιρασιάς και αυτό. Δηλαδή, αν πρέπει να ενισχυθούν κάποια εργαστήρια, ίσως κάποιοι. Ναι, αλλά εδώ το αφήνουμε και μαραζώνουν. Αυτό είναι το πρόβλημά μας. Ναι, δεν είπαμε ότι είμαστε και κατά. Εντάξει, εν μέσω περικοπών και κουρεμάτων το να ισχύσει τα παιδί που δημιουργήθηκαν λίγο άναρχα είναι λίγο ανέκδοτο να το λέμε. Εδώ το μεγαλύτερο νοσοκομείο της χώρας, ο Ευαγγελισμός, δεν έχει τα βασικά υλικά και ψάχνουν, δανείζονται από εδώ και από εκεί. Δεν νομίζω ότι, παρότι διαφημίζεται δεόντως ότι η κυβέρνηση θα στήσει το σύστημα αυτό της πρωτοβάθμιας φροντίδας, νομίζω ότι στην πράξη δεν μπορεί να γίνει. Οι λεφτά δεν υπάρχουν, το ξέρουμε όλοι. Άρα γι' αυτό βρίσκονται αυτού του τύπου οι λύσεις για να εξοικονομηθούν και κονδύλια. Αλλά το ζήτημα είναι τι θα γίνουν οι εργαζόμενοι. Γιατί νομίζω ότι αν θα αυξηθεί προφανώς το ποσοστό της ενεργείας, αν λίγο στέψουν οι γιατροί και το προσωπικό από τα δημόσια συστήματα, έτσι, από το δημόσιο. Λοιπόν, Δήμητρα Ευθυμιάδου, τα εργαστήρια, τα μικρά εργαστήρια του ιδιωτικού τομέα και αυτά τα έχουν μαραζώνουν και αυτά και κλείνουν καθημερινά πάρα πολλά. Μάλιστα. Λοιπόν, Δήμητρα Ευθυμιάδου και κύριε Ψιχάρη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα το παρακολουθούμε το θέμα.